Γεια σας, ονομάζομαι Δήμητρα και αυτό που ακούτε είναι ένα ντέμο της φωνής μου. Μπορώ να ηχογραφήσω τους αγαπημένους μου ήρωες που πιθανόν να είναι και οι δικοί σας. Ας αρχίσουμε λοιπόν το ταξίδι στη μαγεία με την πιο γνωστή πριγκίπισσα. Με ακούτε? Τι ωραία! Τα παιδιά ξετρελαίνονται με το τραγούδι της Έλσας. Θέλω να το ακούν ξανά και ξανά. Και ξεχνώ, στα παλιά πίσω δεν γυρνώ. Και ξεχνώ, χαιρετώ το νέο μου εαυτό. Μπορώ να σας παρουσιαστώ και ως λαγός. Τι τρέχει, φίλε? Και σε ποιον δεν αρέσει ο γλυκός μας ναύτης? I'm strapped to the finish, cause I am a Spanish. I'm Popeye the Sailor Man. Ή ο πιο αξέχαστος και βασικός χαρακτήρας της Disney? Γεια σας παιδιά, είμαι ο Mickey Mouse. Τι λέτε, θα περάσετε στο σπίτι μου? Είναι και ο φίλος μας ο Goofy εδώ. Γεια σας παιδιά, πάμε να το διασκεδάσουμε. Μπορώ να συμμετέχω σε όλα τα project που αφορούν καρτούν. Θα χαρώ πάρα πολύ να επικοινωνήσετε μαζί μου για να σας δείξω τις ικανότητές μου σε όλα αυτά.